Λέγε. Έβαλα και γάλα. Όχι, έβαλα και γάλα. Τι έχει? Έχει καπάκι για να το κλείσεις από πάνω. Το φτιάξα διπλό. Λέγε. Περιμένεις κόσμο σήμερα? Παρασκευή. Παρασκευή. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Αυτό είναι το καλό του. Δεν μπορώ να το συνηθίσω. Τίποτα δεν λέω. Δεν μπορώ να το συνηθίσω. Δεν μπορώ να το συνηθίσω. Θα φοβάμαι τώρα να μιλήσω και όλος θα με καταγράφεις και μετά θα τα χρησιμοποιήσεις όλα εναντίον μου. Άμα το βλέπεις εδώ πέρα να Μου βγάζεις μόνο. Άσπρο. Έτσι όπως είναι τώρα γράφει. Άμα έτσι το παγκόσμιο. Γράφει. Μαλάκα σήμερα το τέτοιο. Όταν λες μαλακίες, θα μου τάσω πίτες γρήγορα, ξέρω εγώ τις έκαψες και τότε θα το κάνω. Δεν χρειάζεται να δεις να κάνει κίνηση, γιατί μπορεί κάποιο λόγο να αφήσεις εκείνο το Ναι, αυτό δεν έχω καφέλι. Όχι, μπορώ να πατήσω διπλό εδώ. Ναι, έτσι φαίνεται η κίνησή σου. Αυτό εννοώ. Δεν θα το καταλάβει. Άμα κάνω εγώ έτσι. Άσε μωρέ. Τάσο. Πήγα να σου πω, αυτό πήγα να κάνω δεν το είδα. Είδες. Δεν το είπα. Δεν το είπα για το σκελετό. Δεν έχω πάρει τέτοια. Αυτά είναι τα τελευταία τέτοια. Ό,τι και να πεις τώρα καταγράφεται. Ναι, αυτά είναι τα τελευταία τέτοια. Οκ. Μετά είναι τα πλακέτ. Απλά δεν έβαλα για να τελειώσουν αυτά, να ξέρεις ότι είναι αυτά. Εντάξει. Τώρα, αν έχεις ένα και έρθει μερίδα, Ναι. μου λες να σου φέρω τα άλλα. Οκ. Εντάξει. Ως στιγμής με φτάνουν από ό,τι βλέπω. Μην βάλουμε ένα και δύο, αυτό εννοώ. Οκ. Εγώ πάω για τσιγάρο. Πες. Άλλη, τελειώσαμε και πάμε για τσιγάρο. Όχι, πάω για τσιγάρο. Άσε με να κάνω ένα τσιγάρο. Δεν έχει τσιγάρο και θα πίσω. Κούντα εντελώς με έχουνε. Ένας διάσημος σεφ όπως είμαι εγώ. Αχ. Τέλος πάντων. Σουβλάκι γκρέκο, Ιταλία, Πάντοβα. Ελάτε. Εγώ ψήνω. Μην φοβάστε τίποτα. Ανοίγουμε στις 6 και κλείνουμε στις 10. Είναι λίγο δύσκολο να σου το εξηγήσω, αλλά στην ουσία φοράς τα γυαλιά. Αυτό είναι το καλό. Και δεν κάνεις τίποτα άλλο. Δηλαδή τώρα εγώ έχω βγει να κάνω τσιγαράκι. Το κάνω τσιγαράκι γενικά κάθε τέτοιο. Έχεις ένα... η διάρκεια του είναι δηλαδή να τραβήξεις βίντεο 60 δευτερόλεπτα γιατί μετά ζεσταίνεται. Αλλά το καλό ποιο είναι, ότι λες, ας πούμε, να μην πω τη φράση και χωρίς να κάνεις κάτι άλλο, τραβάς ή φωτογραφία ή όπως τώρα εγώ τραβάω βίντεο. Και τέλος πάντων βλέπεις, γεια σου Ντέλα. Στην ουσία είσαι ελεύθερος ρε παιδί μου, hands free. Είναι ωραίο. Πέρα ότι έχεις και την τεχνητή νοημοσύνη της Meta. Αυτό, όπως βλέπετε. Εντάξει, δεν τραβάει πολύ καλά τη νύχτα, αλλά είναι μια χαρά. Ήθελα... Και τι μάζε. Αργά ήρθε η καρδιά μου. Πού λέει. Σωστό, δεν το σκέφτηκα αυτό. Πού λέει. Δεν πειράζει, μαζεύουμε τώρα, Nicola, tutto a posto? Tutto a posto. Stai registrando, bastardo? Sì. Λοιπόν, λέμε για την Ελλάδα, έτσι, ότι δεν παρκάρουν στα κοίτα εδώ. Σώπα μωρέ. Εν τω μεταξύ εγώ ρουφιάνος εκεί πέρα που με τέτοιο κατευθείαν. Αυτό είναι το δέντρακι εδώ. Ωραίο, πολύ ωραίο. Αυτό μέχρι το ποδήλατο αυτό, μέχρι αύριο δεν θα υπάρχει.
Παίρνει ενέργεια από τον ήλιο και λειτουργεί καλά. Τώρα μην βλέπετε το τέτοιο εδώ, εντάξει, δεν το έχουν αλλάξει. Και παίρνει εδώ και λειτουργεί αυτό. Δεν ξέρω πώς ανοίγει. Τέλος πάντων, το πατάω αλλά δεν κάνει. Δεν βλέπω φως. Εντάξει πάντων. Η άγκατα κλειστή, η άγκατα. Τώρα κλείνει. Α, ναι, τώρα κλείνει. Εδώ είναι για να ανέβουν οι ανάπηροι. Σωστοί, οργανωμένοι. Όπως βλέπετε εδώ πέρα δεν υπάρχουν κολόνες, λέει, Δεν υπάρχουν, Οι κολόνες υπάρχουν. Όχι, κολόνες υπάρχουν, καλώδια. Ναι, αυτό, εντάξει, χωρίς κολόνες τι θα γίνει. Να δούμε πότε θα βάλουν τα lead εδώ. Α, τέλος πάντων. Μόνο εκείνη και είναι. Θα διαμαρτυρηθώ στο Δήμαρχο Παντούβας. Μην ξεχάσεις. Όχι. Έχει να κάνει τραμ τώρα. Δεν μπορεί. Καλό είναι και το τραμ. Λοιπόν, τώρα πάμε για το σπίτι. Αυτά. Ωραία, ωραία. Άλλη μια μέρα δουλειά σκληρής. Τελείωσε. Ciao a tutti.